Γεια σας παιδιά, σε άλλο ένα βίντεο. Έχω τρομερή ανακοίνωση. Κατεβαίνει το F25 στο PlayStation. Κοιτάξτε λίγο. Μισό, τώρα θα αναγυρίσω λίγο την κάμερα. Εδώ κοιτάξτε, θέλει ακόμα 32 λεπτά. Κοιτάξτε, F25, 32 λεπτά. Το αγόρασα με 32 ευρώ από το PlayStation Store. Υπάρχει και στο PlayStation 4 και στο PlayStation 5. Εγώ έχω το 4. Ένας φίλος μου πήρε το PlayStation 5 και είχε αυτό έτσι για να το αγοράσεις στο store. Πήγα εγώ και το αγόρασα εκεί από το store. Το έχει και στο PlayStation 4 και τώρα έχω περίπου μία ώρα και που περιμένω. Αυτά. Σήμερα θα σας κάνω και ένα βίντεο που παίζω. Μάλλον, δεν είμαι σίγουρος. Γεια σας!